Δόξα τη ευλογία σου, δόξα τη ανεκράστον λόγε συγκαταβάσει σου. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν αυτόν κόσμου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Υιού Θεό πρεπώς εδογματίσας, την φύση των όντων εκράνωσας, τα των ανθρώπων ήθικαν τεκόσμησαν. Βασίλειον ιεράτευμα Πάτερος Ιεν, Χριστόν τον Θεόν οικέτευεν, δωρήσαστε ημίν το μεγαέλεον. Των αιώνων ποιητής και δεσπότης, εν των δώρων ιερούς ιεόντος, την ενδιάσιον ευλόγησον περίοδον, σώσον το ελέησον, το απείρο ικτήρμον, πάντα στους λατρεύοντας, συν το μόνο δεσπότη, εκμώντας φοβολήτρωτα, εφόρον πάση, το έτος κορίνησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός ημών Βαρθολομαίου Ιερομονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ της Αγίας Μονής ταύτης, του Αγιών ημώρους τούτου και πάσης πόλεως και χώρας και των πιστικούντων εν αυτές και υπέρ πάντων των απεδιωχομένων το παρασου μέγα και πλουσίων έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενίαυτων της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών ο καιρούς και χρόνους εν τη ιδία εξουσία θέμενος και την ζωή ημών ισχύρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσύμω ημέρα ταύτη επί τη εισόδο ημών στον αιώνα εν αυτό της Χριστότητός σου και ευλόγησον τον πλακούντα τούτων των προσφερόμενων εις δόξαν σύ και τιμήν του εναγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας της Καπαδοκίας ουρανοφάντορος του Μεγάλου, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάβεψον εθιμάς, τους τα δώρα ταύτα ευθρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανία δωρεά σου, ότι επισύ ηθήκαμε το ζώτη Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήκτηνον εν αγαθής την ζωήν ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των θείων σου εντολών, ότι ου και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός του ενεγείς Πατρός ημών, Βασιλείου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας Καπαδοκίας ουρανοφάντορος του Μεγάλου και πάντων σου των Αγίων. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Δόξα Πατρική Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, ευλόγησον. Ο εν τη 8η ημέρας αρκεί περιπληθήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημώντες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίες αυτού Μητρός, δια δυνάμει του τιμή και ζωοποιού σταυρού προστασίας των τιμήν εκουρανίων δυνάμενων σωμάτων,
Οι ηγεσίες του τιμίου δόξου προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεθήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Θαυματουργών Αναργύρων, των εν το Αγίον ημόρι τούτο ασκήσει και αυτήσει διαλαμψάντων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας Ουρανοφάντορος του Μεγάλου, και πάντων των Αγίων ελέγχει και σώσε ημάς αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αρχιμηνιά και χρόνια, μου δέντρο λιβάνια, αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά μεταγιωθρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Αγίος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται κι όλους μας καταδέχεται από την Κεσαρία εισαρχόντισα Κυρία, βάστα εικόνα και χάρτη, ζαχαροπλάγιο ζυμώτη, χάρτη και καλαμάρι, βες και με το παλικάρι. Το καλαμάρι έγραφε, τη μοίρα του την έλεγε, και το χαρτί οφείλει, Άγιε Βασίλη, και νεονέτος αριθμή, ή του Χριστού περιτομή, και η μνήμη του Αγίου, ιερά του Βασιλείου, του χρόνου μας καλή αρχή, και ο Χριστός μας προσκαλεί, την κακία να αρνηθόμεν, μαρέτες να στολιστόμεν, να ζούμε βίον τελείων, κατά το Ευαγγέλιο, με αγάπη, με ειρήνη και με τη δικαιοσύνη, χρόνια πολλά και ευτυχή, με καθαρά και αγνή ψυχή, με χαρά και με υγεία και με θεία ευλογία, σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε, πέτρα να μοιραγήσει, νοικοκύρης του σπιτιού, χρόνια πολλά να ζήσει και ο νους 100, και χρόνος 300 να κάνει και υποτακτικούς, 300 και 300. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα. Το νέο έτος που ανατέλει μας βρίσκει όλους εδώ στο Άγιον Όρος με το αγιορείτικο ημερολόγιο να γιορτάζουμε την πρωτοχρονιά, την πρώτη του έτους με το αγιορείτικο ημερολόγιο, και μέσα σε αυτό το κλίμα της χαράς και της εορτής που περνάμε όλο αυτό το Άγιο Δωδεκαήμερο από την Χριστού γέννηση μέχρι και τα Άγια Θεοφάνεια που θα εορτάσουμε και θα πανηγυρίσουμε σε λίγες ημέρες, εορτάζουμε και την αρχή του νέου έτους. Ένα νέο έτος το οποίο έρχεται σαν ένας κρίκος να συμπληρωθεί σε αυτήν την αλυσίδα που δημιουργεί ο χρόνος στην πορεία της ζωής όλων μας. Και την πορεία της ζωής που και αυτή είναι ένα κομμάτι της ιστορίας που περνάει όλος ο κόσμος και όλη η ανθρωπότητα, όλοι εμείς οι άνθρωποι που περνούμε σε αυτή την γη.
και είμαστε και εμείς συνοδοιπόροι σε αυτή την πορεία και αυτή την μεγάλη αλυσίδα του χρόνου και αφήνουμε και εμείς το στίγμα μας. Και ένα στίγμα για όλους εμάς, εδώ ιδίως στο Άγιον Όρος, τόσο εμείς ως μοναχοί που ζούμε στο περιβόλι της Παναγίας, καθώς και όλοι εσείς οι προσκυνητές που έχετε την δυνατότητα και την ευλογία να έρθετε και να προσκυνήσετε τα Άγια αυτού του ευλογημένου τόπου, είναι ιδιαίτερη τιμή και ευλογία για όλους μας. Φέτος ιδίως, μία χρονιά, το νέο έτος 2025, που είναι και ένα έτος ορόσημο για την δική μας την αδελφότητα, συμπληρώνουμε 20 χρόνια ενός διαρκούς αγώνα για την αποκατάσταση της νομιμότητας στην Ιερά Μονή μας, τη Μονή του Εσφυγμένου. Ένας αγώνας ο οποίος δεν είναι εύκολος, ένας αγώνας ο οποίος περιέχει πολύ πόνο, δάκρυ, αγωνία, άγχος, στιγμές αδυναμίας, στιγμές αμηχανίας, ερχόμενοι αντιμέτωποι με διάφορα γεγονότα και διάφορες καταστάσεις, ερχόμενοι αντιμέτωποι ακόμη και με τον ίδιο μας τον εαυτό. Αλλά μας στηρίζει η χάρις του Θεού. Η αγάπη που μας έχει εμφυσίσει μέσα μας. Ο γέροντας ο Μακαριστός, ο γέροντας Χρυσόστομος, την αγάπη και την υπακοή στην Εκκλησία, την αγάπη στο Άγιον Όρος, στον τόπο εδώ που πραγματικά μεγαλώσαμε, τα περισσότερα χρόνια της ζωής μας, τα έχουμε περάσει στο Άγιον Όρος παρά στη μάνα μας. Και πάνω απ' όλα, μας ενισχύει σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα η αγάπη και η συμπαράσταση όλων ημών. Η αγάπη η δική σας, η συμπαράστασή σας, ο παρηγορητικός λόγος και μόνο η παρουσία σας και ένα απλό χαμόγελο που βλέπετε προς εμάς και μας δίνετε αυτήν την δυνατότητα και την δύναμη να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια για την αγάπη του Αγίου Όρους και το καλό του Αγίου Όρους. Δεν θα υπερισχύσει το κακό απέναντι στο καλό. Πάντα το καλό και η αλήθεια λάβει. Μπορεί να είναι δύσκολο, μπορεί να είναι σκοτεινές οι στιγμές που περνάμε, αλλά πάντα όσο βαθαίνει το σκοτάδι, πλησιάζει η αρχή. Και εύχομαι αυτή η χρονιά που ανατέλει το 2025, μετά από μία 20ετία αγώνα, συκοφάντησης και κατασυκοφάντησης της αδελφότητας, με βία, με το fake news που είναι της μόδας να ακούγονται συνεχώς και την διαστρέβλωση της αλήθειας πολλές φορές, θα λάμψει η αλήθεια. Και λάμπει η αλήθεια όσο και να προσπαθούμε να την καλύψουμε. Χρόνια πολλά σε όλους, χαρούμενα, ευλογημένα, να έχει ο κάθε ένας μέσα στην καρδιά του τυπωμένο αυτό το μήνυμα της αισιοδοξίας και της ελπίδας, της χαράς που ανέτειλε από τη Φάτνη, από το σπήλαιο της Βιθλεέμ, και να εκπέμπουμε το φως το οποίο πηγάζει πάλι μέσα από τη Φάτνη, που είναι ο Χριστός. Όταν είναι ο Χριστός στη ζωή μας, τότε θα είμαστε και όλοι εμείς χαρούμενοι και φωτεινοί. Και αυτή είναι η ευχή μου για όλους εμάς, για το νέο έτος. Να είμαστε όλοι χαρούμενοι, φωτεινοί, να είμαστε το αλάτι που είπε ο Χριστός της γης και να είμαστε το φως σε αυτόν τον κόσμο που όσο και να προσπαθεί να σκοτεινιάσει, εμείς θα ανάβουμε τα φώτα προς πείσμα πολλών. Χρόνια πολλά.